καμία δίαιτα δεν πρόκειται να θεραπεύσει το συναισθηματικό φαγητό. Και ναι, είμαι τόσο απόλυτη. Είμαι τόσο απόλυτη όσο θα ήμουν αν κάποιος είχε μια πολύ σοβαρή ασθένεια και κάποιος του πρότεινε να πάρει απλά μια ασπιρίνη. Το συναισθηματικό φαγητό το βιώνουμε πολλές φορές πολύ πιο έντονα από πολλές σωματικές ασθένειες. Και αυτό διότι είναι μια ψυχοσωματική κατάσταση. Όταν κάνουμε μια δίαιτα, η δίαιτα προέρχεται από το νου μας. Είναι ένα σύνολο κανόνων. Είναι ένα σύνολο στο οποίο πρέπει να πειθαρχήσουμε. Είναι ένα σύνολο νόμων. Έτσι αντιλαμβάνεται το ψυχόσωμά μας οποιαδήποτε δίαιτα. Ακόμα και αν αυτή είναι η πιο ισορροπημένη διατροφή που μπορεί να έχεις γραμμένη ποτέ σε ένα χαρτί. Οποτεδήποτε υπάρχει ένα σύνολο κανόνων, αυτό ψυχοσωματικά το βιώνουμε ως πίεση. Και είναι πιθανό όχι μόνο να μην βοηθήσει το συναισθηματικό φαγητό, αλλά να το επιδεινώσει. Και είμαι σίγουρη ότι μπορεί να έχεις μια τέτοια εμπειρία. Συνεπώς, η δίαιτα είναι το λάθος εργαλείο για το συναισθηματικό φαγητό. Διότι χρειαζόμαστε ψυχοσυναισθηματική εργασία και όχι απλά νοητική.